τρενάκι της ευτυχίας είναι κάτι πάρα πολύ διαφορετικό. Το τρενάκι της χαράς, λοιπόν, όπως το ονομάζουν, προσφέρεται για μικρούς και μεγάλους, ειδικά τώρα που οι στιγμές της ψυχαγωγίας, της ηρεμίας και της διασκέδασης είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεθούν. Ελάτε λοιπόν μαζί μας, μικροί και μεγάλοι, χωρίς διακρίσεις, σε μια όμορφη ξενάγηση με τρένο. Ένα τρενάκι αλλιώτικο από τα άλλα. Ένα τρενάκι που δεν τρέχει πάνω σε ράγες αλλά στην άσφαλτο. Το μοναδικό σε όλη την Ελλάδα που υπάρχει μόνο στη Θεσσαλονίκη. Επιβάτες του, παιδάκια έως 100 χρονών. Και όσο για μπετηράκια και ερωτευμένους, το ταξίδι είναι δωρεάν. Το τρενάκι πάει εκεί, στο Λευκό Πύργο. Πάμε στο Λευκό Πύργο γιατί η θάλασσα μ' αρέσει. Έτσι πάμε στο τρενάκι απάνω γιατί βλέπω τη θάλασσα. Σ' αρέσει η βόλτα με το τρενάκι? Ναι, μ' αρέσει. Πηγαίνεις στο Λευκό τον Πύργο και είναι διασκέδαση για τα παιδιά και για τα μικρά και για τους μεγάλους. Με το τρενάκι περνάει ευχάριστα η ώρα, κάνεις τη βόλτα σου. Με το τρενάκι πηγαίνεις στο Λευκό τον Πύργο, τραγουδάς, διασκεδάζεις, χτυπάς παλαμάκια, είναι πολύ ωραία. Είμαι εδώ πέρα στο τρενάκι, βοηθάω τον πατέρα μου. Εδώ πέρα είμαι σημαντικός του τρένου, κάνω διαγωνισμούς, δίνω δωράκια στα παιδιά, χτυπάμε παλαμάκια, διασκεδάζουμε. Μ' αρέσει η δουλειά που κάνω γιατί διασκεδάζω μαζί με τα παιδιά και εγώ μαζί τους, έχω και εγώ παιδιά, το αισθάνομαι με αυτό και αυτή η χαρά που μπορούμε να προσφέρουμε αυτές τις στιγμές που ανεβαίνουν οι παππούδες, οι γιαγιάδες με τα εγγονάκια πάνω κλπ. Για μένα είναι πολύ ευχαριστήση. Εύκολο πράγμα να διασκεδάσει κανείς σήμερα, να χαρεί? Νομίζω είναι πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Το βλέπω εδώ στο τρενάκι. Αλλά όταν παίρνουν εμπρός και αρχίζουν και διασκεδάζουν, χαλάει ο κόσμος. Βουίζει παραλία. Εσείς είστε οδηγός πούλμαν, κάνετε μεγάλα ταξίδια. Τώρα αλλάξετε το δρομολόγιο για να κάνετε ένα ταξιδάκι με το τρένο? Μάλιστα. Σταμάτησα εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη και βρήκα μια ωραία διασκέδαση, την οποία δεν την έχουμε εμείς στην Αθήνα. Νιώθετε να ξαναγίνεστε παιδί? Βέβαια, οπωσδήποτε. Νιώθεις μια διαφορετική, ας πούμε, θυμάσαι την παιδική σου ηλικία. Πόσο μας έχει λείψει αυτό από τη ζωή μας, να ξαναγινόμαστε παιδιά? Πάρα πολύ. Πολύ. Είναι εύκολο να διασκεδάσει κανείς σήμερα? Και εύκολο είναι και δύσκολο. Ελπίζουμε λοιπόν να πήρατε όλοι μια γεύση χαράς και διασκέδασης. Αξίζει μερικές φορές να γινόμαστε και πάλι παιδιά. Αφροδίτη, Νίκο, κυρίες και κύριοι, να σας καλημερίσουμε. Πάμε και εμείς να κάνουμε βόλτα με το τρενάκι στην παραλία. Μέρα και από εμάς. Αν αισθανθείτε, κυρίες και κύριοι, την ανάγκη να νιώσετε παιδιά ή όσοι αισθάνεστε παιδιά, μην διστάσετε. Είναι μια καταπληκτική εμπειρία.